Όσο η τεχνολογία προχωρά, τόσο ειδικεύονται οι κακοποιοί στο πώς θα μπορούν να μας αρπάξουν χρήματα από τα πορτοφόλια μας, χωρίς καν να το καταλάβουμε. Με ένα ειδικό μηχάνημα μπορούν από μικρή απόσταση να μας αποσπάσουν τους κωδικούς από τις κάρτες. Δείτε το ρεπορτάζ της Κατερίνας Μαστραντονάκη και θα καταλάβετε. Ο κλασικός τρόπος για να σας αρπάξει κάποιος το πορτοφόλι είναι αυτός. Όμως τώρα τελευταία υπάρχουν και ηλεκτρονικοί πορτοφολάδες, οι οποίοι με ένα ειδικό μηχάνημα μπορούν να σας κλέψουν όλους τους κωδικούς από τις κάρτες. Πώς γίνεται αυτό? Χρησιμοποιούν ένα μηχάνημα τελευταίας τεχνολογίας, ένα σκάνερ, το οποίο μπορεί να σας κλέψει τη ραδιοσυχνότητα της κάρτας σας. Οπότε μέσα από το πορτοφόλι σας, χωρίς να έχετε πάρει καν χαμπάρι, σας έχουν κλέψει όλες τις κάρτες που μπορείτε να έχετε. Εύκολα λοιπόν και χωρίς καν να το καταλάβετε, μπορεί ο ηλεκτρονικός πορτοφολάς να περάσει από δίπλα σας, να σας ακουμπήσει και όλα τα στοιχεία σας να εμφανιστούν στο ειδικό μηχάνημα ή στο κινητό που θα έχει ειδικά προσαρμοσμένο για να σας κλέψει. Δεν υπάρχει και κάποιος τρόπος να το αντιληφθείτε εσείς, γιατί δεν υπάρχει φυσική κλοπή της κάρτας από το πορτοφόλι σας. Εσείς είσαστε κανονικά, έχετε την κάρτα στο πορτοφόλι σας, ο άλλος έχει υποκλέψει τα στοιχεία σας και εσείς το μαθαίνετε κατόπιν εορτής. Μπορεί μετά από 20 μέρες, ένα μήνα, μπορεί και ποτέ. Για την προστασία από τους ηλεκτρονικούς πορτοφολάδες που ξεκίνησαν από την Αμερική, υπάρχουν ειδικά πορτοφόλια αλλά και κάρτες ασφαλείας. Αυτή η κάρτα, μπαίνοντας ακριβώς πίσω από την κάρτα την οποία έχει τη ραδιοσυχνότητα, πηγαίνει και την εμποδίζει τον ηλεκτρονικό πορτοφολά, τοποθετώντας την πίσω ακριβώς από την κάρτα που θέλουμε να προστατεύσουμε, δηλαδή την κάρτα που έχει ραδιοσυχνότητα, όπως είναι πλέον οι περισσότερες κάρτες στην Ελλάδα. Βάζοντας την κάρτα απλά από πίσω, όσο και να προσπαθήσει με το μηχάνημά του ή με κάποιο κινητό, δεν μπορεί να υποκλέψει την κάρτα με τίποτα. Γιατί σταματάει τη ραδιοσυχνότητά της.